αυτό που λέει τώρα ο Άρνο το κάνουμε στην καθημερινή μας ζωή. Δηλαδή θες να αγοράσεις ένα σπίτι ή να νοικιάσεις ένα σπίτι και στην περιγραφή, στο μεσαιτικό γραφείο, στο παρουσιάζουν ότι είναι, ξέρω εγώ, καινούριο σπίτι, έχει 5 κρεβατοκάμαρες, έχει αυλή, έχει εκείνο το άλλο και πας και βλέπεις αυτή τώρα την εικόνα του σπιτιού και καταλαβαίνεις ότι η τιμή που σου είπε ο άλλος για το ενοίκιο ή για την αγορά του σπιτιού ότι δεν είναι όπως τα περιέγραφε, δηλαδή η εικόνα που περίμενες να δεις είναι κάτι διαφορετικό. Ή όπως είπε και πριν με το φρούτο εκεί πέρα, ότι πήγες να πάρεις ένα φρούτο να φας, να πάρεις κάποια ποσότητα για το σπίτι και τα έχουν πανάκριβα. Η τιμή είναι πάρα πολύ ακριβή και λες άσε καλύτερα να πάρω κάτι άλλο που είναι κάτι πιο φθηνό από τα φρούτα. Αυτό δηλαδή το κάνουμε στην καθημερινότητά μας. Αυτό το ίδιο πράγμα είναι και η θεμελιώδης ανάλυση που κάνουμε σε διάφορα προϊόντα όπως είναι στο συνάλλαγμα, οι μετοχές, τα ομόλογα, τα κρύπτο, οτιδήποτε. Δηλαδή η θεμελιώδης ανάλυση είναι και μέσα στη ζωή μας, έτσι είναι.